Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε, καλώς σας απόγευμα, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας, την έκτακτη αυτή επικαιρική εκπομπή, συζήτηση για τις δημοτικές εκλογές, με φιλοξενούμενους σήμερα τους τρεις υποψήφιους για τη Δημαρχία του Δήμου Πόλεως Χρυσοχούς, ενός από τους πιο ιστορικούς, το συζητούσαμε και λίγο πριν ξεκινούσαμε, με τους υποψηφίους δημάρχους, ιστορικούς δήμους της Κύπρου, βεβαίως ο μικρότερος ίσως σε αριθμό ψηφοφόρων. Δήμος, στην Πάφο είναι σίγουρο ότι είναι ο μικρότερος. Δεν έχω στοιχεία, είναι σε όλη την Κύπρο ο μικρότερος σε αριθμό ψηφοφόρων, εκλογέων. Κάτι παραπάνω από 1.500. 1646. Μάλιστα. Κάτι παραπάνω από 1.500. Σήμερα λοιπόν με τους τρεις υποψήφιους δημάρχους θα συζητήσουμε για την πόλη του σήμερα και κυρίως για την πόλη του αύριο, για το όραμά τους, για το πρόγραμμά τους και γιατί θέλουν να είναι στο πηδάλιο του Δήμου. Είναι λοιπόν μαζί μας ο Άγγελος Γεωργίου Οδυσσέος, ο οποίος είναι παραδιακριτική. Καλώς ορίσατε κύριε Οδυσσέος. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Γιαννάκης Γαβρίλ. Καλώς ορίσατε κύριε Γαβρίλ. Και ο κύριος Χρυσάνθος Παφίτης. Σας καλωσορίζω κύριε Παφίτη. Και σας εύχομαι κάθε επιτυχία από καρδιάς. Βεβαίως ένας σίγουρα θα είναι ο εκλεκτός των δημοτών και ελπίζω να κάνουν την πιο σωστή επιλογή οι δημότες της πόλης Χρυσοχούς. Οι κανόνες του παιχνιδιού είναι απλοί. Θα σας δώσω την ευκαιρία για μια πρώτη τοποθέτηση και στους τρεις, πολύ σύντομη, γιατί διεκδικείτε, ποιο είναι το όραμά σας, έτσι με δύο λόγια που λέμε, 2 λεπτά στον καθένα και στη συνέχεια θα ρωτώ και θα απαντάτε. Χωρίς περιστροφές και χωρίς καμιά σκοπιμότητα, ούτε από μέρους μας, ούτε από μέρους σας. Λοιπόν, κύριε Οδυσσέος, ξεκινάω από κοντά σας. Πριν να αρχίσει να μετρώ χρόνο, να πω ότι ο Δήμος ιδρύθηκε το 1882. Είναι οι πρώτοι δύο δήμοι μαζί με το Δήμο του Λευκόνικου που δημιουργήθηκαν μετά τους μεγάλους κεντρικούς δήμους. Μάλιστα. Λοιπόν, έτσι για την ιστορία. Λοιπόν, ξεκινάμε από εσάς κύριε Οδυσσέος. Πρέπει να πω ότι οδηγήθηκα στην επανεδιεκδίκηση της Δημαρχίας μετά από πολλή σκέψη και προβληματισμό, αλλά και αφού κράστηκα την επιθυμία μεγάλου αριθμού συμπολιτών μας που προέρχονται από όλους τους κομματικούς χώρους, οι οποίοι με καλούσαν να επαναδιεκδικήσουν τη Δημαρχία, γιατί έχουν διαπιστώσει ότι αυτά τα χρόνια με σκληρή δουλειά, με επιμονή και αποφασιστικότητα αλλά και δυναμισμό πετύχαμε αρκετά πράγματα, έχουμε επιτελέσει σημαντικό έργο. Βέβαια εξακολουθούν και παραμένουν πολλά ακόμα να γίνουν στην πόλη Χρυσοχούς. Πρέπει να πω ότι η όραμά μου είναι να συνεχίζουμε να κοιτάζουμε μπροστά, να χτίζουμε με αισιοδοξία και σταθερότητα αλλά και δυναμισμό το μέλλον, με στόχο να δημιουργήσουμε ένα Δήμο που θα έχει στο κέντρο της προσοχής και της φροντίδας του τον άνθρωπο, να έχουμε ένα Δήμο που θα αναπτυχθεί με σεβασμό στο δομημένο και φυσικό περιβάλλον, αλλά απότερος στόχος και κυριότερος είναι η βελτίωση της ποιότητας ζωής και της βελτίωσης της συνολικής εικόνας της πόλης. Ευχαριστώ, θα τα πούμε και στη συνέχεια. Κύριε Γαβρίλ. Η απόφαση μου για την διεκδίκηση της Δημαρχίας έγινε μετά από πολλή σκέψη και προβληματισμό. Γνωρίζοντας τα προβλήματα του Δήμου, γνωρίζοντας την κατάσταση την οποία έχει περιπέσει ο Δήμος τα τελευταία 10 χρόνια, ψάχνουμε μια διέξοδο. Τη διέξοδο αυτή θα τη βρούμε μόνο με την αλλαγή στη Δημαρχία της πόλης. Η κατάσταση στην οποία έχει περιπέσει ο Δήμος δεν τιμά και δεν βρίσκει κανέναν μας ευχαριστημένο. Το πιο σημαντικό που πρέπει να ληφθεί υπόψη είναι η νέα κατάσταση που έχει δημιουργηθεί, οι νέες ανάγκες των δημοτών, η ανάγκη για συμμετοχή των ίδιων δημοτών στις αποφάσεις τις οποίες τους αφορούν. Τι παρατηρούμε σήμερα στο Δήμο της πόλης? Πλήρη στασιμότητα στα αναπτυξιακά έργα, αδιαφορία στον εξοραϊσμό και καθαριότητα της πόλης, ελλειπή αξιοποίηση ή καλύτερα παντελώς αναξιοποίηση των πλούσιων και όμορφων χώρων των οποίων διαθέτει η πόλη Χρυσοχούς. Χωρίς δυνατή φωνή προς την εξουσία, τα έχουμε αφήσει όλα στο έλεος του Θεού. Αυτό είναι το πρώτιστο το οποίο έχω λάβει υπόψη για να διεκδικήσω τη Δημαρχία. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ για εσάς και θα επανέλθουμε και στη συνέχεια. Βεβαίως, ο κύριος Παφίτης, μια πρώτη εισαγωγή γιατί διεκδικείτε το όραμά σας
κύριε Παφίτη, για την πόλη Χρυσοχούς? Καταρχήν αναγνωρίζω ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην πόλη Χρυσοχούς όσον αφορά τη διοίκηση του Δήμου, όσον αφορά την υλοποίηση των αναπτυξιακών έργων και όχι μόνο, και υποδομών που είναι ευθύνη της τοπικής αυτοδιοίκησης και όχι της κεντρικής εξουσίας, όπως αναφερθήκαν και στην υποψήφοι μου. Υπάρχει όραμα, το καταθέσαμε στο πρόγραμμά μας και δεν είναι αόριστα λόγια, είναι συγκεκριμένες προτάσεις. Υπάρχει στρατηγικός σχεδιασμός στο τι πρέπει να γίνει την πενταετία και υπάρχει και το σχέδιο δράσης. Εμείς λέμε ότι ό,τι γίνεται μέχρι σήμερα στην πόλη είναι πυροσβεστικά, χωρίς ουσιαστικό σχεδιασμό και δεν αποτελούν μέρος ενός ευρύτερου σχεδιασμού για την πρόοδο και την ανάπτυξη στην περιοχή. Είμαστε θέλουμε να είμαστε, διότι δεν είμαστε ένας τουριστικός δήμος. Δυστυχώς βλέπουμε ότι όλες οι επιχειρήσεις έχουν πρόβλημα διότι συρρικνώθηκε η τουριστική περίοδος. Χρειάζονται δραστικά βήματα προς την κατεύθυνση της προώθησης της περιοχής, προς την ανάπτυξη της τουριστικής υποδομής πάνω απ' όλα και χρειάζεται σωστή και σοβαρή δουλειά στο να κάνουμε τα κανάλια εκείνα που χρειάζεται ο Δήμος για επικοινωνία με τους δημότες και τα οργανωμένα σύνολα. Μάλιστα. Λοιπόν, μείναμε μέχρι εδώ και θα επανέλθουμε και στη συνέχεια. Προκύπτουν ζητήματα που πρέπει να απαντήσετε, αλλά θα τα απαντάτε ταυτόχρονα με μια ερώτηση που θα βάζω και θα σας δίνω τον χρόνο να απαντάτε και σε αυτά, κύριε Οδυσσέος, για να μην μένουμε μόνο σε κάποια πράγματα που θα τίθενται από τους συνυποψηφίους. Λοιπόν, πρώτο ερώτημα και βεβαίως σχολιάζεται για αυτά που έχουν προκύψει. Ξεκινώ με τον κύριο Γιαννάκη Γαβρίλα αυτή τη φορά τη σειρά, για να μην ξεκινούμε πάντα από τους ίδιους και να τελειώνουμε στους ίδιους. Λοιπόν, το ερώτημα που θέτω είναι το εξής. Είναι ο δρόμος Πάφου-Πόλος Χρυσοχούς. Και ο Δήμαρχος ως Δήμαρχος και ο κύριος Γαβρίλος ως Πρόεδρος της Επιτροπής Αγώνα και ο κύριος Παφίτης ως μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου είστε από τους βασικούς παράγοντες της πόλης Χρυσοχούς. Και δεν ξέρω αν θεωρείτε ότι μόνο το κεντρικό κράτος φταίει που δεν έχει γίνει ο δρόμος πόλης Χρυσοχούς ή αν θεωρείτε ότι και εσείς ως παράγοντες της πόλης Χρυσοχούς, και θεωρώ εγώ ότι είστε από τους πλέον επιφανείς που είστε εσείς που είστε ενώπιό μου, έχετε τη δική σας ευθύνη για το ότι δεν έχει γίνει ο δρόμος. Κύριε Γαβρίλη, ξεκινώ μαζί σας. Είμαι γνώστης, κύριε Ευρυπίδου, όλων των πεπραγμένων στη μακρόχρονη αυτή ιστορία για τον δρόμο Πάφου-Πόλης. Όπως είπατε, σαν πρόεδρος της Επιτροπής Αγώνα, γνωρίζω εκ του σύνεγγυς την ιστορία ολόκληρη. Όταν πριν ένα χρόνο δήλωνα επίσημα ότι η νυν κυβέρνηση δεν έχει την πολιτική βούληση να υλοποιήσει το έργο, κάποιοι εκ των βουλευτών της Πάφου και ο δήμαρχος της πόλης δήλωναν ότι ο δρόμος θα γίνει. Είναι θέμα χρόνου και ο δρόμος θα γίνει. Εγώ έβλεπα ότι η κυβέρνηση κρυβόταν πίσω από κάποια νομικίστικα προβλήματα, τα οποία δημιουργούσαν τόσο οι τεχνοκράτες όσο και οι εταιρείες. Μέχρι σε ένα σημείο δικαιολογημένα. Από εκεί και πέρα όμως έβλεπα ξεκάθαρα ότι το έργο δεν θα γινόταν γενικά σαν έργο. Και δεν θα γίνει εννοεί. Δεν θα γίνει. Πιστεύω ότι το έργο έχει πάει στις ελληνικές καλένδες. Θα αναμένουμε σίγουρα την απόφαση της αναθεωρητικής αρχής προσφορών, αλλά πιστεύω ότι αυτή δεν θα δώσει τίποτα. Θα πάμε ίσως ξανά σε επανασχεδιασμό του όλου έργου. Να γίνει κάτι πιο φθηνό. Αυτό είναι που πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Φυσικά εμείς σαν περιοχή... Αλλά ρώτησα για την ευθύνη που έχετε εσείς ως παράγοντες. Την ευθύνη των παραγόντων θα πω απλά ότι βλέπαμε σαν Επιτροπή Αγώνα, γι' αυτό κάναμε και τη σύσταση της Επιτροπής Αγώνα στην υπερκομματική, ότι στην πόλη Χρυσοχούς είχαν δημιουργηθεί λιμνάζοντα νερά στο θέμα δρόμου Πάφου πόλης. Ο Δήμαρχος καλούσε τους κοινοτάρχες της περιοχής, τους ενημέρωνε και τους εφησύχαζε ότι ο δρόμος θα γίνει. Κάποιοι παράγοντες της περιοχής όμως, που έβλεπαν ότι αυτό δεν θα ήταν εφικτό, αποφάσισαν και έγινε η σύσταση αυτή της Επιτροπής. Η Επιτροπή αυτή πρέπει να πω ότι τη μοναδική δυναμική εκδήλωση, την οποία προγραμματίσαμε να κάνουμε όταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επισκεφτόταν τον Παχίαμμο, κάποιοι φρόντισαν να ειδοποιήσουν τον Προεδρικό και με απειλές μας είπαν ότι θα μας συλλάβουν εάν σταματούσαμε τον Πρόεδρο. Δεν ήταν αυτός σκοπός μας. Σκοπός μας ήταν
να ενημερώσουμε τον πρόεδρο και να του υποβάλουμε το δίκαιο αίτημά μας. Κατόπιν, δημιουργήσαμε αυτή την Επιτροπή Αγώνα. Συνεπώς δεν δέχεστε και προγραμματίσαμε. Όχι, την ευθύνη την έχουμε όλοι. Προγραμματίσαμε αυτή τη δυναμική εκδήλωση προς την Πάφο. Πιστεύω ότι είχε κάποια επιτυχία και έδωσε κάποια μηνύματα. Δυστυχώς μας πρόλαβε το τραγικό γεγονός στο Μαρί και εκεί αναστήλαμε όλα τα προγραμματισμένα έργα. Ευθύνη υπάρχει από όλους μας. Μάλιστα. Καθαρό. Λοιπόν, κύριε Οδυσσέος, απαντάτε και σε αυτό Πρώτα θα απαντήσω και στα σχόλια περί αδράνειας των συναδέλφων τα σας. τελευταία χρόνια έχουν γίνει αρκετά. Σίγουρα χρειάζονται να γίνουν ακόμα πάρα πολλά, περισσότερα.